Για λέγε. Εδώ χτυπάω λάδο λέμονο τώρα, ψήνω το ψαράκι. Ξεκινήσαμε από το Ηράκλειο με βροχή και με μισή καρδιά λέμε θα πάμε εκεί, θα βρέχει, θα γίνεται χαμός. Ήρθαμε εδώ, στήσαμε το σκηνικό μας. Το μόνο που δεν μπορώ να περιγράψω είναι το άρωμα, το φαγητό. Δεν καταγράφεται. Δεν καταγράφεται η μυρωδιά. Λοιπόν, το τραπέζι είναι έτοιμο. Οι ρακές μπαίνουνε. Τώρα πάω να φέρω και τη ρακούλα. Μέσα στο φούρνο το ψαράκι. Φιλετάκια. Έτοιμα και στο βάθος τελικά και η φωτιά. Το σκηνικό μας εδώ. Χωριό τελείως. Το ποδήλατο έτοιμο για δράση. Και ξαφνικά βγαίνει ο ήλιος. Και κάτω η θάλασσα. Και όπως πάντα, ένα καλό γεύμα. Κλείνει με ένα ωραίο... Θέλει μια καλή ρακή. Θέλει μια καλή ρακή. Τα λέμε.